Ξέρω ότι το Social Media Freelancer Bootcamp είναι ένα μεγάλο βήμα και πολλές φορές μπορεί να διστάζουμε είτε λόγω του οικονομικού είτε λόγω του χρόνου. Έτσι, έχουμε φτιάξει ένα καινούριο πρόγραμμα το οποίο μέσα σε μόλις 5 ημέρες είναι πάρα πολύ οικονομικό και μπορείς να το δεις στο χρόνο σου. Αυτό το digital course είναι η τέλεια ευκαιρία για να μάθεις όλα όσα χρειάζεται να ξέρεις γύρω από το κομμάτι των social media, όπως ακριβώς τα μαθαίνουμε και μέσα στο bootcamp. Μεγάλη διαφορά, στο bootcamp μαθαίνουμε πώς να τα κάνουμε και τη στρατηγική, εδώ μαθαίνουμε όμως όλα όσα χρειάζεται να ξέρουμε και είναι η τέλεια αρχή πριν προχωρήσεις σε κάτι όπως το bootcamp. Θα μάθεις πράγματα όπως το τι είναι το social media freelancing, αν σου ταιριάζει, πώς να παράξεις έναν εισόδημα από τα social media, πώς να αυξήσεις τις πωλήσεις της επιχείρησής σου, content creation, τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, πώς να την αξιοποιήσεις και επίσης μια εισαγωγή στον κόσμο των διαφημίσεων στα social media. Επειδή αρέσει μας πάντα να έχουμε και το κάτι της έξτρα, έχουμε συμπεριλάβει μια έκτη ημέρα bonus day, στην οποία μπορείς να μάθεις το πώς να ενεργοποιήσεις τη δική σου ψυχολογία έτσι ώστε να πάρεις δράση. 12 ώρες εκπαιδεύσεων, τις οποίες μπορείς να παρακολουθήσεις το δικό σου χρόνο, ό,τι χρειάζεσαι για να ξεκινήσεις στο συγκεκριμένο τομέα, πιστοποιητικών παρακολούθησης και ένα εξαιρετικά προσιτό. Τι θα έλεγες εάν κόστιζε λιγότερο από μια επίσκεψη στο σούπερ μάρκετ? Μπορείς να υποφεληθείς άμεσα αυτής της τιμής, δεν θα τη διατηρήσουμε για πολύ καιρό. Έχουμε από 89 στα 39 ευρώ, οπότε αν θέλεις να μάθεις τι χρειάζεται να ξέρεις για να ξεκινήσεις και να αποκτήσεις έναν έξτρα εισόδημα από τα social media, κάμε κλικ και έλα να ξεκινήσουμε.